αγαπητό μας φίλο, ξεκίνησε μια προσπάθεια για να διαπιστωθεί αν υπάρχει σύγκληση των αυτοδιοικητικών δυνάμων και υπάρξει μια συνεργασία. Διότι με τη συνεργασία όλες αυτές οι δυσκολίες που σας ανέφερα προηγουμένως μπορούν να αμβληθούν. Με τη συνεργασία θα κινητοποιηθεί ένα ευρύτερο δυναμικό. Αρκετοί άνθρωποι θα θελήσουν να ανακατευτούν στα αυτοδιοικητικά θέματα και να προσφέρουν. Που έχουν τη δυνατότητα. Ο οξύς ανταγωνισμός που υπάρχει και ο κατακαιρματισμός των δυνάμεων αποτρέπει τον κόσμο από το να συμμετέχει. Δεν έχει διάθεση δηλαδή να μπει σε αντιδικίες, να είναι κακός με τον ένα, κακός με τον άλλον, προκειμένου να διεκδικήσει μια θέση από την οποία ουσιαστικά πρέπει να υπηρετήσει, δηλαδή να κάνει πρόσθετες θυσίες. Ξεκίνησε λοιπόν αυτή η πρωτοβουλία, η οποία απευθύνθηκε σε όλους. Διότι όταν ξεκινάει μια πρόταση για συνεργασία, απευθύνεται σε όλους. Κάποιοι που δεν θέλανε, για τους δικούς τους λόγους, είτε από λόγους εκτιμήσεως, είτε από ιδιωτικούς λόγους, προσπάθησαν να εκτελήσουν την προσπάθεια και αν θέλετε και να τη διαστρεβλώσουν και λίγο. Κανείς δεν μίλησε για συνεργασία των πάντων και ένα ενιαίο ψηφοδέλτιο δεν και καλά. Καλούνται όλοι στη συνεργασία και προχωρούν εκείνοι για τους οποίους υπάρχει σύγκληση απόψε. Πραγματικά έγινε αυτή η πρώτη σύσκεψη, εδώ νομίζω στις 8 Ιουνίου έγινε. Εκεί διεφάνει λοιπόν ότι υπήρχε μία αρνητική άποψη, αυτή του από πλευράς του Δήμου Μητίνης και του κ. Μητρονάκη, η οποία επιβεβαιώθηκε με την επιστολή που μας έδωσε στην επόμενη συνάντηση. Πλην όμως οι υπόλοιποι σταθήκαμε θετικά στο ελεγχόμενο της συνεργασίας σε κάποιο βαθμό ο καθένας.